Πλήρες φαγητού. Δηλαδή μερίδες, κανοκρέατα, τα πάντα ό,τι είναι. Έχετε καταλόγους ανθρώπων δηλαδή είναι αυτοί στάνταρ που έρχονται, ψάχνουμε, τους βλέπουμε ότι μένουν στην ενορία μας κλπ. Και τους δίνουμε κάθε μέρα φαγητό. Εάν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι σε μια ηλικία 65 χρονών, εμείς αναλαμβάνουμε και τους βγάζουμε τη σύνταξη γύρατος αν είναι ανασφάλιστοι. Μπορείτε. Βεβαίως. Γιατί έχουμε περίπτωση εδώ πέρα. Ό,τι μπορούμε. Να έρθει 65 πρέπει να έχει συμπληρωμένα. 65 συμπληρωμένα. Μάλιστα. Μπορούμε να του βγάλουμε τη σύνταξη. Είναι άνθρωπος δικός μας που μπορεί να του βγάλει τη σύνταξη. Ωραία, λάβετε το υπόψη. Βεβαίως και αυτό. Ό,τι περνάει από το χέρι μας. Έτσι, έτσι. Εδώ ο κύριος Κωνσταντάρας μας έφερε τρόφιμα για εδώ για το ίδρυμα και είναι υποψήφιος με τους συνεργάτες του εδώ. Είναι ο γιος του Λαύρου του Κωνσταντάρα, του ηθοποιού. Εντάξει. Λοιπόν, και έχετε την καλή αυτή να μας φέρει τρόφιμα εδώ. Ό,τι μπορεί ο καθένας να βοηθήσει. Με όλη αυτή την δυσκολία και την... Η κυρία Ντόλα, η οποία είναι συνάδελφος, ξέρει και διάφορα πράγματα, μπορεί να βοηθήσει και την κυρία που έχει ένα πρόβλημα εδώ με τη σύνταξη. 65 μπορεί να πάει. Όποιος είναι άνω το 65 Ο κύριος αλλά δεν έχει συμπληρώσει ακόμα το 65. πόσο θα συμπληρώνετε? Από τον επόμενο χρόνο. Τέλος πάντων, κρατήστε την καρτούλα μου. 2 λεπτά να μιλήσετε με την κυρία Ντόλα, αν μπορούμε και τι μπορούμε να κάνουμε. Δεν έχει βιβλιάριο. Δεν σημαίνει ότι μπορούμε, έτσι. Απλώς θα Σημαίνει ότι μπορούμε να προσπαθήσουμε. κάποια προσπάθεια. Θα το εξηγήσουμε. Θα προσπαθήσουμε. Όποιος δεν έχει βιβλιάριο πρόνοια. Εδώ που έχει 10 προβλήματα. Προσπάθεια θα κάνουμε. Ωραία, ναι. Πάντως σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Εμείς πάντα θα σας έχουμε στα γάμμα μας και σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε για την δουλειά την οποία κάνετε.